Κάποιος μ' αγαπάει, της Βάνας Μαυρίδου. Εικόνες Αγγελική Ρελάκη, εκδόσεις Διόπτρα. Στη χελώνα, στο σκύλο, στο ψάρι και στην πάπια που ξέρουν να αγαπούν αληθινά ακόμα και από μακριά. Ο σκιούρος γυρίζει αργά από τον απογευματινό του περίπατο. Μόλις φτάνει στην πόρτα του, τον περιμένει μια έκπληξη. «Χελώνα, εσύ έφερες αυτό το λουλούδι?» «Όχι, σκιούρε, δεν το έφερα εγώ». «Κρίμα», απογοητεύεται ο σκιούρος. «Αλλά είναι πολύ όμορφο», λέει η χελώνα. «Πράγματι είναι όμορφο και μυρίζει τέλεια. Θα το βάλω στο νερό. Γεια σου, χελώνα». Την επόμενη μέρα, «Τι είναι πάλι αυτό? Τι κρατάς εκεί, σκιούρε?» «Νόμιζω ότι το άφησες εσύ, σκατζόχυρε». «Όχι, σκιούρε, δεν το άφησα εγώ», απαντάει κοιτάζοντας χαμηλά ο σκατζόχυρος. Ο σκιούρος θέλει να μάθει ποιος του άφησε τη ζωγραφιά. «Γεια σου, σκιούρε, πώς και από εδώ?» «Ήθελα να σε ρωτήσω, μήπως άφησες εσύ αυτή τη ζωγραφιά στο σπίτι μου?» «Θα μπορούσα. Είναι υπέροχη η ζωγραφιά σου, σκιούρε. Αλλά όχι, δεν την άφησα εγώ. Είμαι πολύ απασχολημένη με την έκθεση που ετοιμάζω. Δεν έχω χρόνο για άλλες ζωγραφιές». «Μάλιστα. Συγγνώμη για την ενόχληση, ρακούν». «Αντίο, σκιούρε», χαιρετάει βιαστικά το ρακούν. Την επόμενη μέρα, «Σουπίτσα». Ο σκιούρος νιώθει πολύ μπερδεμένος, κάπως χαρούμενος αλλά και αναστατωμένος. Σηκώνεται από το κρεβάτι του και «Λοιπόν, μου φαίνεται ότι κάποιος μου κάνει πλάκα. Λες να την άφησε ο ασπός?» «Μπα, σίγουρα θα το καταλάβαινα αν είχε μπει στη φωλιά μου. Δεν χάνω τίποτα όμως». «Ασβέ, εσύ άφησες τη βελανιδόσουπα στο τραπέζι μου». «Υπάρχει βελανιδόσουπα στο τραπέζι και είμαι ακόμα εδώ κάτω». «Έλα, έχει αρκετή και για τους δυο μας». «Ασβέ, συμβαίνουν παράξενα πράγματα τις τελευταίες μέρες. Πρώτα βρήκα ένα λουλούδι στο χαλάκι μου. Μετά μια ζωγραφιά στο κουδούνι. Και σήμερα τη σούπα. Μα αυτό είναι θαυμάσιο». «Θαυμάσιο? Εγώ έχω αρχίσει να εκνευρίζομαι». «Μα σκιούρε, είναι ολοφάνερο. Κάποιος σ' αγαπάει». «Τι? Κάποιος μ' αγαπάει? Γιατί το λες αυτό, ασβέ?» «Κοίτα, σκιούρε, ένα λουλούδι, μια ζωγραφιά, λαχταριστή βελανιδόσουπα, απορώ πως δεν το βλέπεις. Όλα μοιάζουν με μηνύματα αγάπης». «Μηνύματα αγάπης, Άρα κάποιος μ' αγαπάει, εμένα?» «Έτσι φαίνεται, σκιούρε». Λίγο αργότερα, «Κάποιος μ' αγαπάει, λες?» «Μα βέβαια. Κάποιος μ' αγαπάει. Αλλά ποιος?» «Χελώνα όχι, σκατζόχυρος όχι, ρακούν όχι, ασβός όχι. Μήπως ποντίκης, μήπως τρυποκάριδος?» Την επόμενη μέρα, «Μα τι στο καλό, άλλο πάλι και τούτο. Τρυποκάριδε, εσύ σκάλισες το δέντρο μου?» «Όχι, σκιούρε, γιατί να το κάνω αυτό?» «Να, νόμιζα ότι... Άστο, τίποτα. Πάντως είναι στα αλήθεια μια φανταστική καρδιά, σκιούρε». «Ναι, είναι όντως τέλειο, τρυποκάριδε. Κάποιος μ' αγαπάει.
δεν είναι υπέροχο? Φυσικά είναι θαυμάσιο, Σκιουρέ. Ξέρω τι να κάνω. Θα σε βρω όποιος κι αν είσαι. Τώρα δεν θα έχεις που να κρυφτείς. Θα κάνω τα τζάμια αόρατα. Θα σε δω. Ό,τι ώρα κι αν έρθεις, θα σε δω. Απόψε δεν θα κοιμηθώ. Απόψε δεν θα κλείσω μάτι. Θα σε βρω. Μόλις χαράζει ξανά στο δάσος. Ο Σκίουρος ξυπνάει με πολύ καλή διάθεση και βγαίνει για μια βόλτα. Κάπως παράξενος δεν φαίνεται σήμερα ο Σκίουρος, παρατηρεί η Χελώνα που νοιάζεται πάντα για τους άλλους. Μάλλον ακόμα ψάχνει ποιος του αφήνει τα δώρα, υποθέτει ο Σκατζόχυρος. Τι περίεργη ιστορία κι αυτή, πολύ θα ήθελα να ξέρω ποιος είναι, λέει γεμάτος περιέργεια ο Ασβός. Εσύ όλα θέλεις να τα ξέρεις, τι σημασία έχει? Τον πειράζει βιαστικό όπως πάντα το ρακούν. Δεν έχει? Αναρωτιέται ο Τρυποκάριδος. Στο μεταξύ, ο Σκιούρος επιστρέφει στη φωλιά του, όπου τον περιμένει ακόμα μία έκπληξη. Ω, τι απαλό που είναι! Είναι ακριβώς τα μέτρα μου. Φαίνομαι πανέμορφος. Μα και βέβαια, αφού κάποιος μ' αγαπάει. Μα ποιος είναι ο μυστηριώδης ξένος που του αφήνει όλα αυτά τα δώρα? Ποιος λέτε εσείς να είναι, παιδιά? Και γιατί στα κρυφά? Μα την αγάπη δεν πρέπει να την κρύβουμε. Όπως λέει και η συγγραφέας, πρέπει να τη φωνάζουμε δυνατά, να την ακούνε όλοι.